Πάμε να συζητήσουμε τώρα, κυρίες και κύριοι. Έχουμε μαζί μας από το στούντιο της Λιβαδιάς τον κύριο Τκουμάνη, που είναι υποψήφιος βουλευτής του νομού Βιωτίας με το ΚΚΕ. Καλησπέρα σας. Σας ευχαριστώ πολύ, κύριε Τκουμάνη. Καλησπέρα, κύριε Παλιούς, σε εσάς και στους ακροατές σας. Γιατρός, αν δεν κάνω λάθος, το επάγγελμα. Έτσι δεν είναι? Ναι, είμαι γιατρός παθολόγος. Ωραία. Υποψήφιος λοιπόν βουλευτής του Κομμουνιστικού Κόμματος. Ακούσαμε και στην τελευταία συνέντευξη τον κύριο Κουτσούμπα να μιλάει για υποκρισία αναφερόμενος στα υπόλοιπα πολιτικά κόμματα και μάλιστα λέει χαρακτηριστικά ότι αν το ΚΚΕ συμμετείχε σε μια κυβέρνηση θα ήταν πραγματική προδοσία των θέσεών του. Γιατί να είναι τόσο διαφορετικές οι θέσεις του Κομμουνιστικού Κόμματος από τα υπόλοιπα κόμματα, κύριε Αρκουμάνη? Γιατί όλες οι κυβερνήσεις διαχρονικά είναι αντιλαϊκές, έχουν αντιλαϊκή πολιτική? Κοιτάξτε να δείτε, σκεφτείτε ότι αυτή τη στιγμή γνωρίζουμε άπαντες ότι κάθε κυβέρνηση, η επόμενη κυβέρνηση είναι χειρότερη από την προηγούμενη. Και αυτό είναι ένα ιστορικό γεγονός το οποίο ζούμε τα τελευταία τουλάχιστον χρόνια. Ναι. Σκεφτείτε ότι η κυβέρνηση του ΠΑΣΟΚ και της της Νέας Δημοκρατίας, αργότερα του ΠΑΣΟΚ με το Ιδημάρ και τα λοιπά, ναι, και αργότερα ο ΣΥΡΙΖΑ, ήταν χειρότερες αυτές οι κυβερνήσεις. Και σκεφτείτε τι μνημόνια φέρανε, τι αναστολές στον κόσμο, τι φτώχεια, τι ταλαιπωρία και τι ανέχεια. Η τελευταία κυβέρνηση βέβαια, φανταστείτε, ακόμα και ο ΣΥΡΙΖΑ που έλεγε κάποια στιγμή ότι θα σκίσει τα μνημόνια, όταν ήρθε στην εξουσία, τελικώς ψήφισε και αυτός μνημόνια. Η Νέα Δημοκρατία και πολλοί σήμερα λένε ότι είναι από τις χειρότερες κυβερνήσεις των τελευταίων χρόνων. Ναι. Άρα δεν περιμένει τίποτα καλό από τις εξελίξεις αυτές ο ελληνικός λαός. Και δεν πρέπει να περιμένει, γιατί αυτό αποδεικνύεται τελικά η ιστορική συνέχεια. Κατά την τελευταία τετραετία όμως, κατά την διακυβέρνηση της Νέας Δημοκρατίας, υπήρχαν και κάποια μέτρα τα οποία ψήφισε θετικά το Κομμουνιστικό Κόμμα, σε κάποια ψήφισε παρόν. Οπότε, όσον αφορά στην επιδηματική πολιτική που είδαμε της Νέας Δημοκρατίας κατά την περίοδο της διαχείρισης των τελευταίων κρίσεων, είναι αρνητικό το ΚΚΕ? Ακούστε κάτι. Να ξέρετε ότι το Κομμουνιστικό Κόμμα είναι εγγύηση μέσα και στο λαό και μέσα στη Βουλή. Ναι. Και ο λόγος είναι ένας. Ό,τι θετικό θα έρθει στη Βουλή θα το ψηφίσει. Αυτό έκανε πάντα. Δηλαδή, όσα χρόνια έχει κοινοβουλευτική πορεία, αυτό έκανε. Ό,τι θετικό έχει συνδυαστεί για τη ζωή του κόσμου, έχει τη σφραγίδα και του Κομμουνιστικού Κόμματος. Δεν είναι ένα κόμμα απαξιωτικό σε πράγματα τα οποία έρχονται και μπορεί να είναι σε θετική κατεύθυνση. Το δυστύχημα είναι όμως ότι τα περισσότερα νομοσχέδια κτλ., επειδή εντολοδόχοι δεν είναι φυσικά δεν είναι από την Ελλάδα, αλλά είναι από το εξωτερικό, από την Ευρωπαϊκή Ένωση ή από το ΝΑΤΟ, πολλές από αυτές αυτά τα νομοσχέδια είναι αντιλαϊκά. Και αντιλαϊκά το ξέρουμε πάρα πολύ καλά, ότι αυτή τη στιγμή σκεφτείτε ότι το μισό του πληθυσμού μας ζει στην ανέχεια και στη φτώχεια. Είναι γνωστό ότι δεν μπορεί να συνεχιστεί αυτή η κατάσταση. Πρέπει δηλαδή να υπάρχει μια διέξοδος. Και πολιτική διέξοδος θα είναι πραγματικά αν το Κομμουνιστικό Κόμμα έρθει τρίτο κόμμα, γιατί θα είναι σημαντικό και για την προοπτική που θα έχει ο τόπος μας. Ναι, με συγκεκριμένες προτάσεις, συγκεκριμένο πρόγραμμα, κύριε Αρκουμάνη, γιατί προωθείτε αυτή την αντιλαϊκή πολιτική, αλλά δεν θέλετε να συμμετέχετε σε μια κυβέρνηση. Πώς όμως τελικά θα μπορέσουν να γίνουν πιο ισχυρές οι θέσεις σας, εάν είστε πάντα εκτός κυβέρνησης και αποτελείτε ένα κόμμα αντίδρασης όπως σας χαρακτηρίζουν? Ναι, κύριε Παλιού, πρόγραμμα εξουσίας το Κομμουνιστικό Κόμμα έχει. Και το ξέρετε πάρα πολύ καλά, ότι υπάρχουν, αλλά είναι σε άλλη πορεία. Ναι. Όταν ο ελληνικός λαός καταλάβει ότι πρέπει να αλλάξει πορεία η χώρα και να βαδίσει πραγματικά, γιατί το Κομμουνιστικό Κόμμα δεν θέλει, θέλει συνεργασίες και θέλει συνεργασία κυρίως του κόσμου και συμμετοχή. Ναι. Δεν είναι αυτό που λέμε να πάνε να τα βρούμε κάποιο πολιτικό κόμμα. Τα πολιτικά κόμματα αυτά, τα αστικά πολιτικά κόμματα που υπάρχουν σήμερα, είναι κόμματα τα οποία διαχειρίζονται μια εξουσία που πάντα από την μαγιά τους και από την φτιασά τους θα είναι αντιλαϊκά. Και το έχουμε γνωρίσει τόσα χρόνια.
στο κάτω-κάτω, όσο ο λαός βρίσκεται στην αντιπολίτευση και το Κομμουνιστικό Κόμμα θα βρίσκεται στην αντιπολίτευση. Γιατί δεν μπορεί να συμμαχίσει και να συνδυάσει την πολιτική του δράση με άλλα πολιτικά κόμματα που παίρνουν μέτρα ενάντια στην καλυτέρευση της ζωής του. Ναι. Δεν γίνεται αυτό το πράγμα. Να μας δώσετε ένα παράδειγμα. Για παράδειγμα, η ακρίβεια πώς μπορεί να αντιμετωπιστεί σύμφωνα με το κόμμα σας. Μα έχουμε πόσα νομοσχέδια έχει φέρει το Κομμουνιστικό Κόμμα, προτάσεις νόμου μάλλον, όχι νομοσχέδια στην Βουλή, στην οποία όλα τα άλλα κόμματα έχουν αρνηθεί. Για παράδειγμα, καταργήση του ΦΠΑ στα είδη πρώτης ανάγκης, για την δημόσια υγεία, για τη δημόσια παιδεία, για αντισεισμική προστασία των δημόσιων κτηρίων, για αντιπλημμυρικά έργα και ένα σωρό προτάσεις που έχει κάνει συγκεκριμένα μέσα στο Κοινοβούλιο, το οποίο δυστυχώς τα υπόλοιπα πολιτικά κόμματα το έχουν απορρίψει. Και μάλιστα τα ίδια λένε ότι όταν θα γίνουν εξουσία θα το φέρουν πάλι αυτό. Για πληστηριασμούς. Δηλαδή αυτή τη στιγμή η πρώτη κατοικία βρίσκεται 20.000 πληστηριασμοί τις τελευταίες εβδομάδες. Έτσι. Δηλαδή υπάρχουν ζητήματα τα οποία πρέπει να υπάρχει κόσμος και να υπάρχει ένα πολιτικό κόμμα που να είναι δίπλα στον κόσμο. Αυτό προσπαθούμε να κάνουμε τόσα χρόνια. Όσον αφορά στο νομό της Βιωτίας, ποια είναι η εικόνα του, ποια είναι η θέση σήμερα? Κοιτάξτε, εμείς σε δύο τελευταίες εκλογικές αναμετρήσεις χάσαμε την έδρα, τη μία για 2% και την άλλη για 1% από τη Χρυσή Αυγή και από το ΠΑΣΟΚ. Σκοπός μας και επιδίωξή μας είναι την τρίτη έδρα που αντιστοιχεί στον νόμο να μπορέσουμε να την πάρουμε εμείς. Και αυτό είναι από άλλο μετερίς θα μπορεί να δουλέψει ένας βουλευτής που θα έχει και καταγωγή από την περιοχή μας και θα βοηθήσει τον κόσμο στα πολλαπλά προβλήματα που έχει η περιοχή μας. Μην ξεχνάτε ότι υπάρχει μια βιομηχανική ζώνη, υπάρχουν ένα σκασμό προβλήματα στον κόσμο, ιδιαίτερα για την περιοχή μας. Και όπως καταλαβαίνετε, ένας κομμουνιστής βουλευτής θα παίξει το ρόλο του πολύ πιο ουσιαστικά αν εκλεγεί από τη Βιωτία. Καλή επιτυχία να σας ευχηθώ. Κύριε Αλκουμάνη, να είστε καλά. Σας ευχαριστώ πολύ.